Σήμερα βρισκόμαστε στο Peers College για τον τελικό της Οικονομικής Ολυμπιάδας 2025 και την απονομή των βραβείων. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ, δίπλα στα παιδιά που δώσαν το δικό τους αγώνα και καταφέραν να φτάσουν μέχρι τον τελικό. Εγώ μέσα από την ποδηλασία έμαθα να βάζω στόχους και να προσπαθώ να τους πετύχω. Έμαθα να συνεχίζω ακόμα και αν κάποιες φορές τα πράγματα δεν πάνε όπως τα ήθελα. Με βοήθησε πάρα πολύ να σταθώ στα πόδια μου και κυριολεκτικά και μεταφορικά και αυτό βλέπω και εγώ σήμερα σε αυτά τα παιδιά που έχουν ξεκινήσει από το Φεβρουάριο, έχουν περάσει σχολικούς αγώνες, περιφερειακούς αγώνες και σήμερα βρίσκονται εδώ στους 61 από τους 3.500 από όλη την Ελλάδα για να διεκδικήσουν την νίκη στον τελικό της Οικονομικής Ολυμπιάδας 2025. Το γνωρίζετε πολύ καλά κι εσείς ότι υπάρχουν μέρες που δεν πάνε τα πράγματα καλά, δεν έχουμε όρεξη να κάνουμε προπόνηση, δεν έχουμε όρεξη να διαβάσουμε, δεν έχουμε όρεξη να πιεστούμε, αλλά πραγματικά εκείνες τις μέρες είναι που πρέπει να δείξουμε το χαρακτήρα μας, να γίνουμε πιο δυνατοί, να πεισμώσουμε ακόμα περισσότερο και να κυνηγήσουμε τα όνειρά μας. Σήμερα εδώ είστε πραγματικά όλοι νικητές και αξίζετε πάρα πολλά συγχαρητήρια και εσείς και οι καθηγητές σας και οι οικογένειές σας που σας στηρίξανε και καταφέρατε να βρίσκετε στους κορυφαίους Έλληνες αυτού του διαγωνισμού. Συγχαρητήρια στα παιδιά που συμμετείχανε, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Θέλω να πω ότι όλοι σας, ανεξαρτήτως αποτελέσματος, είστε νικητές. Τις περισσότερες φορές δεν έχει σημασία ούτε τα μετάλλια, ούτε η πρώτη θέση, αλλά έχει όλο το ταξίδι που ξεπεράσετε τον εαυτό σας, βελτιωθήκατε σαν άνθρωποι και θα το καταλάβετε το επόμενο διάστημα. Η νικήτρια της Οικονομικής Ολυμπιάδας 2025 είναι η Ιωάννα Αναστασοπούλου από το Κολέγιο Ψυχικού. Πάμε για το διεθνή τελικό τώρα. Ραντεβού στην Αρχαία Ολυμπία το Σεπτέμβριο.